Επιστροφή στο στούντιο, κυρίες και κύριοι, επί του πιεστηρίου. Και εδώ ο κύριος Οικονομάκος λέει: τι έχετε να πείτε για τον μεγαλοειδεατισμό της Αλβανίας? Αν θέλετε, αν υπάρχει και αν θέλετε να το σχολιάσετε. Ο κύριος Μουλάκος. Αυτός υπάρχει και θα συνεχίσει να υπάρχει. Δεν είναι λίγο παράδοξο μια χώρα φτωχή, κατακαιρματισμένη, με έλλειψη εσωτερικής κοινωνικής συνοχής, 2.800.000 είναι όλοι μαζί, φτωχή, ορεινή, σκυπεταρία είναι, όπως την λένε και οι ίδιοι έτσι, να έχει τέτοιες μεγαλοειδεατικές... Ακριβώς αυτό είναι κάτι το οποίο τους ικανοποιεί λόγω ακριβώς της φτώχειας τους. Και... Είναι υπεραναπλήρωση. Ακριβώς. Και η όλη αυτή η ιστορία των σχέσεων Ελλάδος-Αλβανίας θα συνεχίσει να είναι έτσι άσχημη, και ειδικά με τον κύριο Ράμα. Και η αδελφοποίηση αυτή που έχει αυτός με την Τουρκία είναι κάτι το οποίο προέρχεται αφενός λόγω της πολιτικής της Τουρκίας, η οποία ως προς τη συμφωνία του 2009, επειδή περιείχε η συμφωνία αυτή στη χάραξη τον κανόνα της ευθείας της μέσης γραμμής, και η Τουρκία είναι ακριβώς αντίθετη με τον κανόνα της μέσης γραμμής, και επειδή η συμφωνία αυτή έλαβε υπόψη πλήρη επίρρεια σε όλα τα μικρά τα νησιά τα δικά μας και ορισμένα μικρά δικά τους, αυτό ήταν που ενόχλησε την Τουρκία, και λόγω των στενών οικονομικών σχέσεων που υφίστανται μεταξύ Τουρκίας και Αλβανίας, μην ξεχνάτε ότι στην Αυλώνα υπάρχει και μια στρατιωτική βάση Τουρκία. Πάντως η έλξη της Αλβανίας προς την Τουρκία υπήρχε και νωρίτερα με το καθεστώς Μπερίσα, έτσι. Ναι. Όπως επίσης, προηγουμένως ο κύριος Πρέσβης εδώ αναφέρθηκε στην Αυστρο-Ουγγαρία, η οποία είχε τότε μπλέψει προς την Αλβανία και φέρει και την μεγάλη ευθύνη για ό,τι είχε δημιουργηθεί μέχρι το κατά διάρκεια των Βαλκανικών πολέμων. Αυτή η πολιτική της Αυστρίας, παρόλο που δεν υπάρχει πλέον Αυστρο-Ουγγαρία, συνεχίζει να υπάρχει ως Αυστρία. Ως Αυστρία. Έχει βλέψεις ακόμη. Μάλιστα. Τώρα εμπορικές βλέψεις, αλλά και πολιτικές βλέψεις. Και το ίδιο βέβαια, αν παρατηρήσετε εδώ τις σχέσεις της Αυστρίας με την Ελλάδα, παρουσιάζεται πολλές φορές η εντύπωση ότι η Αυστρία της αρέσει να δημιουργεί τέτοια προβλήματα, τέτοια πράγματα στην περιοχή αυτή των Βαλκανίων. Κάτι βέβαια το οποίο είναι αστείο, διότι όπως ξέρετε η Αυστρία πλέον είναι ένα μικρό κράτος. Θυμάται παλιές δόξες. Ναι, ακριβώς αυτό. Και ήθελα να πω, να συμπληρώσω, ότι αυτές οι σχέσεις Ελλάδος-Αλβανίας θα εξακολουθήσουν να είναι έτσι προβληματικές. Πλην όμως, όπως απέδειξε τελευταίως ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών, ο κ. Κουντζιάς, με τη συμμετοχή του στις διαπραγματεύσεις για την Κύπρο στην Ελβετία, απέδειξε ότι σαν πολιτικός είναι πάρα πολύ καλά ενημερωμένος και έχει ένα ταλέντο το οποίο θα πρέπει να το αναγνωρίσουμε, ότι μέχρι τώρα δεν το είχαν άλλοι υπουργοί των εξωτερικών. Και ειδικά, παρόλο που στη διπλωματία, όπως είπε ο κύριος Πρέσβης, δεν χωράει φιλία και τέτοια συμφέροντα, νομίζω ότι αν ασχοληθεί ο κύριος Κοντζιάς με το θέμα αυτό, θα δημιουργηθεί μια καλή ατμόσφαιρα. Είχε κάνει επίσκεψη πάνω στην Αλβανία, έρθει και σε κάποια επαφή με τον ομόλογό του. Παρενέβησαν τότε και οι τσάμιδες που κάναν κάποιες διαδηλώσεις. Το είχαμε ξαναθέσει εμείς το θέμα αυτό και σε αυτή την εκπομπή. Βέβαια, η άρση του εμπολέμου με ένα νόμο, αυτό εδώ που τα λέμε, θα έπρεπε ήδη να είχε γίνει. Αλλά ξέρετε, υπάρχουν διάφορες οικονομικές φύσεως θέματα, τα οποία πρώτα αυτά πρέπει να διευθετηθούν και στη συνέχεια να γίνει και δια νόμου άρση του εμπολέμου, διότι άλλη λύση δεν υπάρχει. Και μην ξεχνάτε ότι η Νορβηγία ή η Σουηδία, μου φαίνεται,
είχαν διατηρήσει εμπόλεμο κατάσταση ναι. με το Σαν Μαρίνο από τους, από τους Ναπολεόντους πολέμους. Και ήρθε αυτό το εμπόλεμο μεταξύ των πριν από 7 χρόνια. Μάλιστα. Δηλαδή δεν είναι παράξενο ότι υπάρχει αυτή. Θα ήθελα πάλι, αν μου επιτρέπετε, να πάω λίγο πίσω. Λίγο αυτή τη φορά, όχι τόσο μακριά όσο στην προηγούμενη παρέμβασή μου. Κρίσιμα είναι αυτά. Στις αρχές του δεκαετίας του 90, οι εθνικές εντάσεις διενέξεις και κατ' επέκταση διεκδικήσεις πυροδοτήθηκαν από δύο πηγές στα Βαλκάνια. Η πρώτη ήταν οι συγκρούσεις στην πρώην Ιουγκοσλαβία, που ήταν όμως εσωτερικές συγκρούσεις. Δεν αμφισβητούσαν κάποιο γείτονα. Και η δεύτερη πολύ επικίνδυνη ήταν αυτή που εξαπέλυσε ο κύριος Σαμαράς ως υπουργός εξωτερικών με το θέμα του ονόματος των Σκοπίων. Και εκτός του ότι κατέστρεψε τη δυνατότητα να γίνει η Ελλάδα μια πολύ μικρή περιφερειακή δύναμη με το σχέδιο του τότε Πρωθυπουργού Πορτογάλου που είχε συμφωνηθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση για την ανασυγκρότηση των Σκοπίων που θα διαχειριζόταν η Ελλάδα, εκτός του ότι κατέστρεψε αυτή τη δυνατότητα. Το θέμα της ονομασίας όμως, ποιος το έθεσαν. Το ζήτημα της ονομασίας όμως. Το ζήτημα της ονομασίας το έθεσαν αυτοί, οι Σκοπιανοί δηλαδή, αλλά η πρόταση για την ανασυγκρότηση των Σκοπίων με βάση ένα συμβιβασμό γύρω από το όνομα είχε σχεδόν συμφωνηθεί μέχρι που το τίναξε στον αέρα ο κ. Σαμαράς. Σε ποια βάση, το όνομα αυτό, σε ποια βάση. Αυτό ήταν νομίζω Βόρεια Μακεδονία, έχει συμφωνηθεί κάτι τέτοιο, ή του Βαρδάρη, δεν θυμάμαι. Πάντως ένα μεικτό όνομα. Και τότε ξεράγει η εθνική περηφάνεια, η κακώς λεγόμενη, δηλαδή, γιατί δεν πρόκειται για εθνική περηφάνεια βέβαια, αλλά για άλλο πράγμα. Και αυτό, εκτός λοιπόν από το ότι κατέστρεψε αυτή την πολιτική δυνατότητα του ελληνικού κράτους, ξέρετε, να γίνει μια μικρή περιφερειακή δύναμη αρχής γενομένης από τη διαχείριση της ανασυγκρότησης των Σκοπίων, κατέστρεψε σε ένα βαθμό και την εικόνα της Ελλάδας ως του παλαιότερου, ισχυρότερου, σταθερότερου και του καθόλου επιθετικού κράτους. Η Ελλάδα δεν ήταν επιθετικό κράτος. Δεν διεκδικούσε δηλαδή εδάφη από εδώ, από εκεί και παραπέρα στην περιφέρειά της. Κατέστρεψε λοιπόν αυτές τις δύο δυνατότητες. Αυτό έχει, νομίζω, έχει παραμείνει υποβόσκει στην σχέση με τα Βαλκάνια. Και έρχεται μια διαφορετική συγκυρία. Και ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, νομίζω, δεν ήταν σχεδόν στη γραμμή Σαμαρά. Ο Κωνσταντίνος. Και δακρύσεται και ο νομίζω. Καλά, εντάξει. Δεν νομίζω ότι η εξωτερική πολιτική όχι μόνο δεν γίνεται με φιλίες, πολύ περισσότερο δεν γίνεται με δάκρυα. Έτσι. Ναι, αλλά ξέρετε. Μην τρελαθούμε. Εγώ είχα. Συγχωρείτε να ολοκληρώσω. Εκείνη την εποχή συζητούσαμε τον Μιλόσεβιτς ο Μητσοτάκης. Τι είπατε. Συζητούσε εκείνη την εποχή με τον Μιλόσεβιτς ο Μητσοτάκης. Ο Μητσοτάκης συζητούσε με τον Μιλόσεβιτς, αλλά οι συγκρούσεις, όπως είπα πριν, λέτε στην Ιουγκοσλαβία ότι ήταν εσωτερικές. Η Σερβία δεν διεκδικούσε εδάφη της Βουλγαρίας, της Αλβανίας ή κάπου αλλού, έξω από την πρώην Ιουγκοσλαβία. Ήταν εσωτερικές διενέξεις. Έχετε μια θέση, για να μην αδικήσουμε τον Σαμαρά τώρα, επειδή είναι, εξακολουθεί να είναι ενεργεία πολιτικός, ότι η τοποθέτησή του. Αυτό είναι. Μια στιγμή. Δεν θέλω να σας αμφισβητήσω. Λέτε ότι η τοποθέτησή του τότε, η κάθετη, να μην υπάρχει κανένας προσδιορισμός στο όνομα Μακεδονία. Ναι. Ήταν εκείνο το οποίο ανέτρεψε και ένα γενικότερο σχέδιο που υπήρχε για τα Σκόπια και που είχε συμφωνηθεί και στο οποίο θα είχε ιδιαίτερη θέση η Ελλάδα. Και ανέτρεψε εν μέρη και την εικόνα της Ελλάδας ως του παλαιότερου, σταθερότερου και καθόλου επιθετικού, ισχυρότερου και ευρωπαϊκού κράτους στα Βαλκάνια. Δεν διαφωνώ, ούτε θέλω να αντιδικήσω. Λέω όμως ότι η θέση μετά του Σαμαρά, κανένας γεωγραφικός προσδιορισμός στο Μακεδονία, επικράτησε και την δέχτηκε όλο το πολιτικό σύστημα. Επικράτησε γιατί αυτό το Συμβούλιο των Πολιτικών Αρχηγών υπό τον Κωνσταντίνο Καραμανλή, το οποίο ανέφερε ο Μάκης, και ο Ανδρέας Παπανδρέου το υιοθέτησε. Υιοθέτησε αυτή τη θέση. Ενδεχομένως εσείς λέτε ότι τους παρέσυρε. Όχι, δεν λέω ότι έναν κακός νοούμενο. Λέω ότι. Ξύπνησε έναν κακός νοούμενο εθνικισμό στην Ελλάδα δηλαδή, και. Η άποψή μου είναι ότι
ο πολιτικός καιροσκοπισμός επικράτησε των κρατικών συμφερόντων. Αυτό λέω, τίποτα άλλο. Λοιπόν, για να ολοκληρώσω όμως, θα ήθελα να επανέλθω σε αυτό που έλεγα πριν. Ήρθε λοιπόν μια συγκυρία όπου η γενικότερη αστάθεια στα Βαλκάνια και πέρα από τα Βαλκάνια στη Μέση Ανατολή. Όταν δημιουργήσει την αστάθεια, η διάλυση της Ιουγκοσλαβίας. Ορίστε. Η διάλυση της Ιουγκοσλαβίας δημιουργήσε όχι την αστάθεια. Όχι, όχι. Αν έμενε ενωμένη η Ιουγκοσλαβία. Μία από τις αιτίες είναι βεβαίως η διάλυση της Ιουγκοσλαβίας. Αναμφίβολα ήταν. Γιατί τη διαλύσανε. Γιατί διαλύσανε την Ιουγκοσλαβία. Γιατί ξαφνικά ένα πρωί βγήκε η Γερμανία και είπε ότι αναγνωρίζει την Σλοβενία. Την Σλοβενία ως ανεξάρτητο κράτος. Γιατί ήθελε να έχει πρόσβαση περαιτέρω στα Βαλκάνια. Σας θυμίζω ότι η Γερμανία είναι το πιο κοντινό από στη Γερμανία. Το τέλος του 19ου αιώνα θεωρεί ζωτικό χώρο της τις περιοχές που ξεκινάνε από τις ακτές της, τις βόρειες ακτές της Γερμανίας. Αυτές δεν έχει κι άλλες. Μέχρι την Κρήτη και από τη Γεωργία περίπου την περιοχή ανατολικά της Μαύρης Θάλασσας έως το Καλέ, το Γαλλικό Καλέ. Και για να θυμίσουμε λοιπόν, την αυτό ιστορία, είναι ο ζωτικός χώρος Γερμανίας πυροδότησε... και αυτό φεύγει, έρχεται, επανέρχεται, ξαναχάνεται. Πυροδότησε τις αποσχιστικές... Στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο αυτές οι περιοχές τις είχε... Όχι τις βαλκανικές, τις υπόλοιπες είχε σχεδόν κατακτήσει. Λοιπόν, η Γερμανία κάθε τόσο επανέρχεται με αυτό, με τον άλλο, με στρατιωτικά ή με οικονομικά. Ο τελευταίος είναι οικονομικός μέσα. Τρόπος. Έτσι. Ναι, τώρα είναι οικονομικός ο πόλεμος. Τον κατέκτησε τον οικονομικό τρόπο. Αυτό που ήθελα να πω για να κλείσω είναι ότι ο λόγος που η Αλβανία μπορεί και αμφισβητεί ένα ασυγκρίτως ισχυρότερο κράτος και σταθερότερο κλπ. Που είναι η Ελλάδα. Από κάθε άποψη δηλαδή ισχυρότερο, ακόμη και σήμερα, δεν είναι τόσο οι πλάτες που έχει των Αμερικανών, όσο η πολιτοποίηση, όπως εγώ το ορίζω, είναι περιγραφικός όρος, αλλά του ελληνικού πολιτικού συστήματος, το οποίο δεν παράγει πολιτική. Μόνη εξαίρεση, χαρούμενη και ευτυχής, είναι... Η στάση του κυρίου Κοντζιά και ευτυχώς ήταν ο κύριος Κοντζιάς στο θέμα του Κυπριακού, αλλά όλα τα άλλα παραμένουν σε εκκρεμότητα σε βαθμό τέτοιο που να μας επιτίθεται ακόμη και η Αλβανία, που μεταβίας μπορεί να θεωρηθεί κράτος. Πρώτο και κύριο, υπάρχει διαφορά μεταξύ των Έλληνο-Αλβανικών σχέσεων και των Έλληνο-Σκοπιανών. Στην περίπτωση των Σκοπίων, εμείς έχουμε σοβαρότατους λόγους να έρχομαστε σε αντιπαράθεση, γιατί αυτοί αμφισβητούν και την πολιτιστική μας κληρονομιά και υπάρχει σφετερισμός του ονόματος της Μακεδονίας μέχρι και αγάλματα των Μεγάλου Αλεξάνδρου κτλ. Η σχέση με την Αλβανία είναι τελείως διαφορετική. Είναι θέσεις, η σχέση με την Αλβανία είναι θέμα εμπιστοσύνης. Αυτή η εμπιστοσύνη που διασαλεύτηκε, υπάρχουν λόγοι. Ναι, προσωπικά είναι. Πιστεύω ότι με την Αλβανία μας συνδέουν πολλά περισσότερα από ό,τι μας χωρίζουν και αυτά που μας χωρίζουν είναι πάρα πολύ λίγα. Ναι, ποιος είναι το πρόβλημα όμως. Λοιπόν, το πρόβλημα έγινε το ΕΛΙΑΜΕΠ το ελληνικό και το αντίστοιχο αλβανικό προδιετίας, όχι, λιγότερο. Έτους περίπου, έκανα μια έρευνα στην Ελλάδα και στην Αλβανία. Και ρωτήσανε ποιο είναι το βασικό πρόβλημα για μας έναντι της Αλβανίας και ποιο είναι το βασικό πρόβλημα των Αλβανών έναντι της Ελλάδος. Τα στοιχεία τα οποία προέκυψαν από αυτή την έρευνα δύο σοβαρών ερευνητικών ινστιτούτων είναι συντριπτικά. Οι Αλβανοί είπανε ότι η Ελλάδα είναι η πιο εχθρική χώρα από όλες τις άλλες, ακόμα και από τη Σερβία. Γιατί συνδέσανε με τις διεκδικήσεις στην Βόρειο Ήπειρο και ότι λειτουργεί η μειονότητά μας εν είδη Βορείου Ήπου. Άρα αυτή η σχέση εμπιστοσύνης πρέπει να αποκατασταθεί. Δηλαδή εμείς
να συμπεριφερθούμε με έναν τρόπο να παγιωθεί η αντίληψη και στους Αλβανούς και σε εμάς ότι η ελληνική μειονότητα δεν είναι ηρετεντισμό, αλλά είναι μια γέφυρα φιλίας. Έλα, δεν τις έχουν πάει τις περιουσίες, χυμάρα και όλα αυτά. Ναι. Τους έχουν πάρει. Μα είναι... Προκάλεσε όμως αυτή, αυτό. Βεβαίως. Αυτές οι ενέργειες των Αλβανών που δεν ξεκινάνε τώρα είναι από πολύ παλιά. Επιτρέψτε μου εδώ να πω ότι... Είναι πολύ παλιά. Είναι διπλής ανάγνωσης αυτό που λέτε. Ναι. Υπάρχει μια διαπίστωση ότι θεωρούν, ας πούμε, την Ελλάδα εχθρική χώρα. Αυτό μπορεί να οφείλεται σε ενέργειες της ίδιας της Ελλάδας ή μπορεί να οφείλεται σε εσωτερική προπαγάνδα των Αλβανών, οι οποίοι θέλουν να δημιουργήσουν έναν εχθρό και την, και την μειονότητα ως δούριο ύπο. Την ίδια στιγμή που λένε. Το αποτέλεσμα αυτό, μπορεί να είναι το ίδιο, αλλά έχει μια σημασία. Μικρές περιουσίες και κυριολεκτικά τα σπίτια τους, δεκάδες αν όχι εκατοντάδες χιλιάδες, δουλεύοντας στην Ελλάδα ως μετανάστες. Ναι. Δηλαδή την ίδια στιγμή που λένε οι Έλληνες είναι. Ναι, αλλά ξέρετε. Την ίδια στιγμή δουλεύουν από εδώ. Αλλά πρέπει να είμαστε ειλικρινείς να πούμε ότι. Έχουν συμβεί πολλά. Έχουν δουλέψει εδώ, αλλά έχουν συντελέσει. Στα μέγιστα, στη διαμόρφωση μιας ωραίας χώρας. Διότι αν πάτε στο οποιοδήποτε χωριό στην Ελλάδα, θα δείτε ωραία σπίτια. Ναι, εντάξει, τους πληρώσαμε, τους πληρώσαμε. Ζητούμε, αυτό πρέπει να τους... Ναι, φυσικά. Όχι, εντάξει, ναι. Και εγώ να φανταστείς στη Λευκάδα που έχεις ένα σπίτι. Μα και η Πακιστανία που με ότι ήρθαμε στην Αφρική, εγώ ήρθαμε. Αλλά πάτε όλοι. Και δεν είναι αυτό που λέω πάντως. Όχι, όχι, ναι, ναι. Εμείς μπορεί να απαντήσουμε. Σε κάθε λαό. Έχουμε ρίσματα σοβαρά και διεθνείς συνθήκες για να προστατεύσουμε τα δικαιώματα της ομογένειας. Δεν έχουμε όμως τους Σιμαριώτες. Όχι. Από την άλλη πλευρά, οι Αλβανοί έχουν αυτήν την ψύχωση ότι η ομογένεια της Ελλάδος είναι ο δούριος ύπος για να τους πάρουμε την Βόρεια Ήπειρο. Και λένε, η άρση του εμπολέμου, γιατί δεν γίνεται την Ελλάδα. Μα και εδώ υπάρχουν σοβαρές σκέψεις ότι όντως, de facto, έχει αρθεί. Ναι. Αλλά όχι, γιατί διανόμα δεν το αποφασίζει, γιατί καμία ελληνική κυβερνήση δεν τολμάει ή δεν θα τολμούσε να φέρει το θέμα στη Βουλή να ψηφιστεί νόμος, γιατί φαντάζεστε τι θα δημιουργούνται και τι διχασμοί στην Ελληνική Βουλή για αυτό το θέμα. Μάλιστα. Άρα πρέπει να εργαστούμε με μια αντίληψη όμως, με αυστηρό πολιτικό κριτήριο, το ντο ουντες, δηλαδή ένα των Αλβανών. Εσείς πιστεύετε ότι αυτό το κλίμα των Αλβανών που έχει δημιουργηθεί, έχει χτιστεί, μπορεί να ανατραπεί? Είναι δύσκολο στις διεθνείς σχέσεις όταν όχι, δημιουργείται, πλέον, έχει... όταν δημιουργείται ένα κλίμα ανασφάλειας να το αποκαταστήσεις. Χρειάζονται γενναίες. Δεν βλέπω το ράμα τώρα, Γεμποζή, ότι αγάπες με τον Σουλτάνο. Ακριβώς. Γιατί το κάνει. Αν ήθελε αγαθές σχέσεις, δεν θα έριχνε γέφυρες. Και δεν θα ανέτρεπε και τη συμφωνία για την Λεπίδα. Όχι, οπωσδήποτε δεν θα το έκανε. Με αλλά την Τουρκία δεν νομίζω. Όμως σας είπα, αν εμείς είχαμε σπεύσει να την κυρώσουμε, εμείς γιατί καθυστερήσαμε? Σωστό είναι. Γιατί δεν την κύρωσε η κυβέρνηση κάπου αλλού τότε? Μια οπότε θα τους λέγαμε εμείς την έχουμε κυρώσει. Θα ήμασταν εμείς από πλευρά σε θέση ισχύως. Αυτοί βρήκανε και ως... Ναι, αν είχαν καλές προθέσεις δεν θα ήταν... Καλά, ο λαός δεν νομίζω ότι ξέρει. Μάλιστα για να απειλήσει τότε η Αλβανία. Την νομοθετική κύρωση. Ο Ράμα να στείλει να περάσει από δικαστήριο την αλβανική. Είναι ορθόδοξο ο Ράμα. Ό,τι θέλει. Όχι, εδώ έχει ένα άνθρωπο, ο κύριος τηλέμαχος Κότσιας συγγραφέας, που γεννήθηκε λέει στο χωριό Βρουσέλα του Αγιοκράστου. Και γράφει: ω χριστιανός ορθόδοξος, ένα άνθρωπο στα νέα. Ναι. Ο Ράμα είναι ο καλύτερος γεννήτσαρος της τουρκικής πολιτικής στα Βαλκάνια. Καλά, τώρα αυτά είναι. Άμα ήταν παππούς του ή ο πατέρας του, δεν έχει καμία σχέση. Από μια τελευταία κουβέντα για να κλείσουμε. Ναι. Τώρα προηγουμένως αναφερθήκαμε στο Σκοπιανό. Εγώ επί 10 χρόνια ήμουν αρχηγός των ελληνικών αντιπροσωπείων σε όλα τα διεθνή φόρα για τα γεωγραφικά ονόματα, μεταξύ των οποίων και το θέμα των Σκοπίων. Θα ήθελα να σας πω ότι πολλές φορές είχαν φτάσει οι Σκοπιανοί να λένε ότι ο Μέγα Αλέξανδρος ήταν Σλοβαίνος. Με αποτέλεσμα ο εκπρόσωπος της Σλοβενίας σε αυτές τις διασκέψεις για τα γεωγραφικά ονόματα να δημιουργεί
ολόκληρες ιστορίες και να είναι, να φαίνεται ένας εχθρός της Ελλάδος που ο ίδιος ο Σκοπιανός, ο άλλος, ο εκπρόσωπος των Σκοπίων, πολλές φορές αναγκαζόταν να σιωπάσει. Και το θέμα, οι οδηγίες που είχαμε τότε από το Υπουργείο Εξωτερικών, σχεδόν από όλους, μέχρι την κυρία Μπακογιάννη τότε, ήταν ότι η Ελλάδα δεν πρόκειται να δεχθεί ποτέ διπλή ονομασία. Να βρεθεί μια, αλλά όχι με το όνομα ή με τη ρίζα Μακεδονία. Και αφότου άρχισε η ιστορία με την κυρία Μπακογιάννη, δημιουργήθηκαν όλες αυτές τις ιστορίες. Και κάποτε, για να τελειώσω, επειδή είχα έτσι θυμώσει πάρα πολύ με ορισμένα κράτη, φύλλα της Ελλάδος, τα οποία είχαν αναγνωρίσει τα Σκόπια με το όνομα Μακεδονία και τα οποία εδώ στην Ελλάδα έχουν αρχαιολογικές σχολές για τη μελέτη της αρχαίας και εν πάση περιπτώσει ελληνικής ιστορίας. Και είχα πάρει κάποτε τον πρόεδρο της Αμερικανικής Αρχαιολογικής Σχολής εδώ και λέω, καλά δεν τρέπεστε, λέω. Αφενός είστε εδώ για να σας δίνουμε τη δυνατότητα και μιλάτε την αρχαία ελληνική ιστορία και ο πρόεδρος σας αναγνωρίζει τα Σκόπια με το όνομα Μακεδονία. Και ξέρετε τι μου είπε? Α, ναι, εγώ όμως δεν τον ψήφισα. Πολύ ωραία. Αυτό που ήθελα να πω πια ως καθηγητή ιστορίας είναι ότι αυτές οι διενέξεις που περιλαμβάνουν την ιστορία και ανάγουν διάφορα σύμβολα, το Μεγάλο Έξαδρο, τους Αλβανούς, της Τσαμουριάς και διάφορα άλλα, το πρώτο που πετυχαίνουν, ανεξαρτήτως των προθέσεών τους, είναι να γελιοποιούν την ιστορία και την πολιτική ταυτοχρόνως. Δηλαδή οδηγούν τα πράγματα σε ένα βαθμό γελιοποίησης τέτοιο που μετά και η λύση είναι πολύ δύσκολη και η απεμπλοκή, δηλαδή, γενικά είναι πολύ δύσκολη. Και είναι το σημείο. Λοιπόν, θα έλεγα να σκεφτούμε με όρους κράτους, όχι με όρους δεοντολογίας ιστορικής ή άλλης, με όρους κρατικών συμφερόντων. Μόνο έτσι μπορεί να σκέφτεται ένα κράτος και μια πολιτική ηγεσία και με βάση αυτά να προχωρήσουμε. Μάλιστα. Ο κύριος Κοντζιάς, ας πούμε, που αναφέρατε πριν, αυτό έκανε. Δεν σκέφτηκε ούτε με όρους. Το θέμα είναι το εξής. Μπορεί να σε εκβιάζει το άλλο κράτος. Μα σε εκβιάζει γιατί σε βρίσκει, πρώτον γιατί μπαίνουμε στο παιχνίδι του. Όχι, δεν είναι δικός μας. Όχι, δεν είναι δικός ο Μέγας Αλέξανδρος, είναι δικός μας. Δηλαδή σε ένα παιχνίδι πεδαριώδες τελείως. Ναι, αλλά όταν μιλάει αυτός μία ώρα στη διεθνή διασκέψη. Εκεί ο Έλλην εκπρόσωπος αυτές τις συναντήσεις. Κοιτάξτε, πρέπει να σιωπήσει. Να δηλαδή σας το θέσω αλλιώς. Ναι. Αν αισθανόταν απειλούμενο το ελληνικό κράτος από αυτό το λόγο, ας πούμε, για το Μεγάλο Έξανδρο, τη Μακεδονία κλπ., τότε θα έπρεπε να στείλει μια μεραρχία στα Σκόπια δίπλα. Μα έτσι δεν λύονται τα πράγματα. Δεν αλλά όχι, είναι δικός μας, δεν είναι δικός σας κλπ. Είναι πεδαριώδη, εξευτελιστικά. Εκείνη την εποχή το είχαν προτείνει διάφοροι και αυτό. Απολυτικά. Οι Αμερικανοί, γιατί βασικά αναγνωρίζανε τα Σκόπια με το... Ήταν ο κύριος Μπους ο ιός. 2004. Λίγες μέρες μετά την εκλογή. Το επιχείρημα ήταν ότι αν αφαιρέσουμε το όνομα θα καταρρεύσουν και δεν θέλουμε να καταρρεύσει γιατί θα υπάρχουν συνέχεια. Σας ευχαριστώ. Ήταν όμως ένα excuse στα πλαίσια του Φριέρη και Βασιλεύερη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, κυρίες και κύριοι. Ευχαριστούμε εσάς που είστε μαζί μας. Ακολουθεί Εμίλιος Λιάτσος, αύριο το πρωί κοντρανιού στα περίπτερα, κοντρανιού.gr. Καλή σας νύχτα. Καλό βράδυ.